Στο προηγούμενο επεισόδιο είδαμε την άφηξή μας στη Ρόδο αλλά και την Ακρόπολη. Επισκεφτήκαμε το Ενιδρίο και κάναμε βόλτα στη χώρα. Αφιερώσαμε μια ολόκληρη μέρα στην πανέμορφη Λίνδο και ξυπνήσαμε την επόμενη για να γνωρίσουμε τη μεσαιωνική πόλη της Ρόδου. Συνεχίζουμε με το παλάτι του Μεγάλου Μαγίστρου. Όλα αυτά φυσικά στην εκπομπή Road Trip μέσα από τα μάτια μου. Το παλάτι του Μεγάλου Μαγίστρου ή αλλιώς Καστέλο βρίσκεται στη βορειοδυτική πλευρά της μεσαιωνικής πόλης της Ρόδου, στο ψηλότερο σημείο του κάστρου και αποτελεί το σημαντικότερο ίσως μνημείο της Υποτοκρατίας. Είναι κτίσμα του 14ου αιώνα και κατασκευάστηκε από τους Ιωνίδες Υπότες. Κατά τη διάρκεια της Ιταλικής Αναστήλωσης, δηλαδή κατά τη δεκαετία του 1930, το κτίριο έλαβε τη σημερινή του διαρρύθμιση, αποτελώντας το δικητήριο αλλά και την κατοικία του Ιταλού διοικητή. Σε τμήμα του ισογείου του παλατιού, σε διαδοχικές αίθουσες, στεγάζεται μόνιμη έκθεση με τίτλο «Η Ρόδος από την παλαιοχριστιανική εποχή μέχρι την κατάληψή της από τους Τούρκους, 1522». Σε αυτήν περιλαμβάνονται διάφορα ευρήματα των ανασκαφών που διεξήχθησαν στη μεσαιωνική πόλη, όπως κεραμικά, γλυπτά, αποτυχισμένες τοιχογραφίες, φορητές εικόνες, έργα μικροτεχνίας και άλλα. Μία ακόμη μόνιμη έκθεση που καταλαμβάνει μέρος του ισογείου και του υπογείου παρουσιάζει την αρχαία πόλη της Ρόδου μέσα από τα αρχαιολογικά ευρήματα και την έρευνα 50 και πλέον χρόνων. Στις αίθουσες του ορόφου, ο επισκέπτης μπορεί να θαυμάσει τα ψηφιδωτά δάπεδα που μεταφέρθηκαν από τους Ιταλούς, κυρίως από κοσμικά και εκκλησιαστικά κτίρια της ΚΟ, με σκοπό να διακοσμήσουν το παλάτι. Εκτός από τα εντυπωσιακά ψηφιδωτά, υπάρχουν επίσης κύονες και κυονόκρανα, έπιπλα μεσαιωνικά, καθρέπτες, πίνακες, κυροστάτες και άλλα αντικείμενα που συμπληρώνουν το διάκοσμο του επιβλητικού οικοδομήματος.
Καθώς λοιπόν συνεχίζουμε την βόλτα μας στην αρχαία μεσαιωνική πόλη της Ρόδου, έχω βρει το ρολόι της, το οποίο χρονολογείται γύρω στο 1500. Από εδώ έχουμε 360 μοίρες όλη την πόλη της Ρόδου, και την παλιά και τη νέα. Ρίξτε μια ματιά. Είναι πραγματικά απίστευτο. Είναι ένα ρολόι του 1500. Έχουμε 2022 και αυτό είναι του 1500. Εδώ βλέπετε το τζαμί με το μιναρέ του. Πραγματικά είναι ό,τι πιο ωραίο μπορεί να δει κάποιος στη Ρόδο. 360 μοίρες. Πραγματικά είναι ό,τι καλύτερο. Τώρα βρίσκομαι μέσα στο ρολόι, μέσα. Έχω ανέβει πόσα σκαλιά και συνεχίζω. Εδώ πηγαίνει ο μηχανισμός του ρολογιού που γυρνάει. Θα με σκοτωθώ εδώ πέρα. Και όμως φτάσαμε στο ψηλότερο σημείο της πόλης πλέον. Είμαι πάνω από το ρολόι, είμαι στην κορυφή. Το 1988 η μεσαιωνική πόλη της Ρόδου ανακηρύχθηκε από την UNESCO Μνημείο Παγκόσμιας Κληρονομιάς, αλλά δεν είναι ένα συνηθισμένο μνημείο. Η ατμόσφαιρα στα δρομάκια της θυμίζει τόσο πολύ μεσαιωνική εποχή που περπατώντας έχεις την αίσθηση ότι θα δεις δίπλα σου έναν υπότη να κάνει βόλτα καβάλο στο άλογο του. Η μεσαιωνική της ατμόσφαιρα, σε συνδυασμό με οθωμανικά και εβραϊκά στοιχεία και φυσικά άφθονη ελληνική κουλτούρα, χαρίζουν σε αυτήν την ολοζώντανη πόλη μια ιδιαίτερη γοητεία. Η Ρόδος υπήρξε κυρίαρχο κράτος από την κυριαρχία των υποτών του τάγματος του Αγίου Ιωάννη μέχρι την κατάκτησή της από τους Οθωμανούς το 1522. Όλα αυτά τα χρόνια κάποιοι κάτοικοι έφυγαν από το νησί, όμως πολλοί παρέμειναν και για τον λόγο αυτό η πόλη δεν σταμάτησε να κατοικείται ποτέ. Αποτέλεσμα, ένας μοναδικός πολυπολιτισμικός χαρακτήρας.
Εκείνη την ημέρα ήμουν αποφασισμένος να περπατήσω το κάθε στενάκι της παλαιάς πόλης. Ο μοναδικός τρόπος να μην χαθώ σε αυτόν τον φυσικό λαβύρινθο ήταν να έχω έναν χάρτη και έναν μαρκαδόρο, σημειώνοντας κάθε φορά από πού περνούσα. Φυσικά τα κατάφερα, μετά από 2 ώρες. Υπήρχαν ήρεμα στενά δρομάκια, αλλά και πιο μεγάλα με μαγαζιά, οδηγώντας όλα στην πλατεία Ιπποκράτους, σημείο αναφοράς για τους Ροδίτες. Και τώρα έχουμε έρθει στις πηγές Καλυθέας. Ένα πάρα πολύ όμορφο μέρος με ιαματικά λουτρά, όπου και εδώ γυρίστηκε η πασίγνωστη ελληνική ταινία της Αλίκης Βουγιουκλάκη, το Δόλωμα. Κάτω αυτό που πατάω αυτή τη στιγμή είναι όλο βότσαλο. Όλο, σαν ψηφιδωτό. Είναι απίστευτο. Εδώ λογικά ήταν τα ιαματικά λουτρά, τα οποία δεν λειτουργούν πλέον. Αλλά όπως και να έχει, είναι εκπληκτικά είναι. Πού έχω έρθει ρε παιδιά. Και αφού ήρθαμε, πάμε να ρίξουμε μια βουτιά και για σένα.
Aw, good night, boy. Καλημέρα, σήμερα 5η 23 Ιουνίου 2022, τέταρτη μέρα του ταξιδιού μας και ξυπνήσαμε για ακόμα μια φορά πρωί, 7 η ώρα, για να έρθουμε κάπου στη μέση της Ρόδου, ψηλά σε ένα βουνό που είναι ένα υπέροχο πάρκο. Είναι μέσα στη φύση, μέσα στα δέντρα, μέσα στα τζιτζίγια που ακούγονται. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε έρθει στις γνωστές πεταλούδες. Ουσιαστικά υπάρχει ένα ιδιαίτερο είδος πεταλούδας που ζει στην Ελλάδα και ιδιαίτερα στη Ρόδο, που λέγεται, αν το προφέρω σωστά, Πανάχια quadripunctaria. Από φωτογραφίες στο διαδίκτυο πρέπει να είναι πάρα πολύ ωραία. Με το που μπήκα στην κοιλάδα ουσιαστικά εδώ πέρα με την μηχανή καθώς ερχόμουν, έτσι με φύσηξε ένα ωραίο δροσερό αεράκι, δηλαδή πραγματικά μπήκα ουσιαστικά μέσα στη φύση ακριβώς έτσι όπως θέλει και η ίδια να μου δώσει το κάλος της. Λοιπόν, γενικά δεν ξέρω αν βλέπετε καθόλου πίσω μου, θα σας βάλω λίγο μπροστά. Πράσινο, φυτά, δέντρα, είναι πραγματικά ό,τι πιο ωραίο. Υπάρχει ηρεμία, γαλήνη στο χώρο, είναι πάρα πολύ ωραίο. Και εδώ σιγά σιγά ξεκινάει αυτό το αεράκι που σας είπα πριν. Δηλαδή μέσα στη ζέστη που περπάτησα πριν, τώρα ξαφνικά έχει αλλάξει όλο το τοπίο. Εδώ δεν ξέρω αν φαίνεται βαθιά, υπάρχει ένα ποταμάκι, θα το δούμε μετά καλύτερα. Και τώρα πάμε να πάρουμε το εισιτήριό μας για να περπατήσουμε μέσα στη φύση. Καλημέρα. Όπου παιδιά είναι ονειρικά. Νομίζω πως θα θέλω να κάτσω εδώ για πάντα. Δεν είμαι σίγουρος, αλλά μόλις την είδα τη μία πεταλουδίτσα. Θα δούμε μετά κι άλλες.
Λοιπόν, πάμε να μπούμε και τα λέμε σε λίγο. Παιδιά, μόλις μπήκα ουσιαστικά στην κοιλάδα. Ενημερωτικά το εισιτήριο είναι στα 3 ευρώ και πραγματικά έχω πάθει σοκ. Είναι πανέμορφα, δηλαδή δεν μπορώ να συγκρατηθώ και να μην σας βγάλω ένα βίντεο να ακούσετε το νερό πως πέφτει, τη φύση. Πραγματικά, παιδιά, είναι ό,τι καλύτερο. Αν επισκεφτείτε ποτέ τη Ρόδο, αυτό είναι από τα must. Δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα, εγώ βλέπω ορισμένες πεταλουδίτσες. Λογικά θα τις δούμε μαζί και σε λίγο, καλύτερα. Αλλά πραγματικά είναι φοβερά. Οπ, να πεινά. Έχουν ένα χαρακτηριστικό πορτοκαλομαύρο χρώμα. Ουσιαστικά κάπως σαν αυτό. Καθώς εισέρχομαι πιο βαθιά στην κοιλάδα, οι πεταλούδες πληθαίνουν. Βλέπω όλο και περισσότερες. Υπάρχει μία ηρεμία, μία γαλήνη. Ακούς μόνο τα ζωάκια, τα νερά, δεν ακούς τίποτα άλλο. Έχει παντού αυτές τις πορτοκαλομαύρες πεταλουδίτσες. Η Πανάχια Κουαντριμπουνταρία. Και ένας φίλος, 2 φίλοι. Αυτά είναι κατσικάκια. Τι είναι αυτά? Μπε. Ορίστε μου, παντάει κιόλας. Πλέον πρέπει να βλέπετε πόσες είναι, έτσι, πρέπει να φαίνεται. Είναι πάρα πολλές, είναι άπειρες. Απίστευτα. Πρώτη φορά βλέπω ένα τόσο θέαμα, πραγματικά. Κοιτάξτε πόσες είναι. Κοιτάξτε πόσες είναι. Κοιτάξτε πόσες είναι. Είναι όλες εδώ, κάθονται. Εδώ τώρα βλέπετε το μαύρο το χρώμα και από μέσα είναι το πορτοκαλί. Εντάξει, θα είναι απίστευτο, απίστευτο.
Και έχω έρθει και μια πάρα πολύ καλή εποχή, διότι τέλος Ιουνίου είναι ουσιαστικά που αρχίζουν να βγαίνουν και να πετάνε. Αυτό μου το πάνε και στην είσοδο. Και αφού λοιπόν κάναμε μια στάση σε αυτό το ωραίο κιόσκι, να πιούμε ένα δροσερό χυμό, συνεχίζουμε τώρα για μερικά μέτρα ακόμα, για την κορυφή ουσιαστικά αυτής της διαδρομής, που καταλήγει σε ένα πολύ όμορφο μοναστήρι. Η ώρα είναι 10 παρά 20 και να ξέρετε, όσο ανεβαίνω τόσο πιο πολύ ζέστη κάνει. Ουσιαστικά έχω φύγει από την κοιλάδα τώρα και είμαι πάνω στο βουνό και έχει πάρα πολύ ζέστη. Αν ποτέ σας έρθετε στη Ρόδο και επισκεφτείτε την κοιλάδα των Πεταλούδων, οπωσδήποτε θα πρέπει να πάρετε μία-δυο φανέλες μαζί σας, γιατί έχω γίνει μουσκεμα.